σε Blue Gamer, στην 2010 και σήμερα παίζουμε YouTube Survivor και έχουμε μαζί μας το Vladi. Γεια σας σε όλους. Είμαστε πάρα πολύ ρε φίλε. Λοιπόν, και σήμερα θα χτίσουμε το σπίτι μας, το κανονικό. Και κόλλησε την πόρτα. Γιατί κολλάει τόσο πολύ? Ναι, σε σένα κολλάει, όχι σε μένα. Πήγα και στο πάντως δεν παίζει ρόλο να κολλάει, δεν είναι χαρά, δεν κολλάει. Ή καλά χέρια μου κολλάει, δεν κολλάει. Να μην κολλάει το βίντεο μας είναι εμάς, οπότε... Ναι, και να μας... Δεν είναι βράδυ. Τι είναι μπορεί, εμείς είναι. Παιδιά, θέλω να σας πω ένα μυστικό της, δεν ήξερε, άμα όποιος ήξερε μην του βάλετε του παιδιού I don't like, καταλάβατε, όποιος δεν ξέρω. Don't like, dislike. Ναι, δεν μου αρέσει, όποιος ξέρετε, εσύ έπαιξα. Εμένα δεν μου αρέσει το Minecraft ότι αυτός ποιος έφτιαξε το Minecraft θέλω να του παίξω ένα μπουνίδι στο κεφάλι γιατί το καρπούζι το λέει υπερπόλυμα. Τι είναι αυτό στο διάολο, δεν κατάλαβα. Ναι, το water, κανονικά το καρπούζι έπρεπε να το λένε watermelon, αυτό, αυτό δεν το αρέσει. Ναι, αλλά εγώ μόνο λέω για αυτό την ηλίθεια, αλλά σαν παιχνίδι το φτιάξω μια χαρά. Σαν παιχνίδι είναι ωραίος. Ναι, αλλά... με λέξεις είναι πολύ ωραίο. Ναι. Η ορθογραφία δεν μ' αρέσει. Watermelon. Έχεις δει πώς είναι στα αληθινά ο Creeper να δεις. Παιδιά, όποιος βρει κανένα βίντεο έτσι πώς είναι αληθινά ο Creeper στο Minecraft θα κάνετε κακά πιπί επάνω σας. Το λέω, έτσι το είπα τώρα. Το είπα έτσι ευγενικά παιδιά, να μην βρίζουμε σε όλο το βίντεο, εγώ το είπα τώρα έτσι ευγενικά. Πότε βρίσαμε στην αρχή του βίντεο. Οι πιο ευγενικοί άνθρωποι στον κόσμο βρίζουν στην αρχή του βίντεο. Τέλεια. Εν τω μεταξύ έχουμε μαζέψει πάρα πολύ. Το επεισόδιο είναι το 3. Ναι, το 3. Έχουμε 55 ξύλο και το κάθε ένα δίνει... Α, 56. Παιδιά, αν θέλετε να δείτε το άλλο βίντεο θα σας δώσουμε μια αποστολή. Κάντε 10 like. Ναι, 10 like. Κάπου 10. Άμα βάλετε αυτή την αποστολή. Και να βάλετε like και να κάνετε like, δεν πειράζει, απλά... Δεν με νοιάζει και να μην κάνετε. Εμένα με νοιάζει ότι το έκανα. Ότι το έκανες, αυτό ακριβώς. Άμα το έκανες βοηθάει πάρα πολύ το κανάλι και το ένα like και το ένα subscribe είναι ακόμα καλύτερο. Εμένα παλιά ο φίλος μου έλεγε όταν κατεβάζαμε εμείς δύο όταν φτιάχνουμε ένα βίντεο μας έλεγα τους άλλους έλεγε παιδιά μου συγγνώμη έλεγε στους άλλους άμα μου βάλετε 50 likes θα φτιάχνω άλλο βίντεο. Εμένα δεν με νοιάζει να κάνετε like, εγώ θα συνεχίσω τη σειρά μέχρι να την τελειώσω στο full. Εντάξει σπίτι, τα παιδιά περιμένουν. Πανοπλία έχω. Όχι! Πρώτη φορά δεν έχω φύγει πανοπλία, έλεος. Μα και το σάλι μου άλλος έχει. Και ακόμα ψήνεται όλο. Το σημαντικότερο, σαν τι. Τι διπλά. Είδες, το μυαλό δουλεύει παντού. Μπουμ. Ωραία, που. Μα δεν θα χτίσει σπίτι μου, αλλά τώρα πάμε ρε. Κοίτα πόσο ξύλο έχουμε μαζί, 57 και τώρα δεν... Μαλά. Εδώ άμα θα σου βρίσω. Έλεος. Πόσο... Να, ωραία. Αφού μαζέψαμε 4, τα 4 μπορούμε να φτιάξουμε ένα μεγάλο έτσι μεγάλο. Έχουμε κόκαλα. Θα κάνω και μια σειρά με modes. Βασικά να συνεχίσω τη σειρά που είχα φτιάξει. Είχα μια σειρά άλλη. Δεν είχα μόνο αυτή. Στο παλιό κανάλι είχα και pixel μόνο, όχι μόνο. Ήταν. Κοιτάξτε, το Minecraft μου αγαπάει πάρα πολύ. Όλος αυτός ο χώρος είναι ειδικά για μένα. Άδειος, ολόκληρος. Πάμε να μαζέψουμε αυτό για να είναι για πάτωμα. Τέλειωσαν για πάτωμα. Δύσκολο είναι να μαζέψουμε.
Παιδιά, δεν ξέρω. Όχι. Θέλω να σου πω ένα μυστικό ότι εγώ είμαι πρώτη φορά στο Κυριακό Μπαμ. Μπορεί και την άλλη μέρα, πότε την άλλη μέρα θα φτιάξουμε, σε μια εβδομάδα θα ξαναφτιάξουμε. Λογικά με το που τελειώσουμε αυτό το βίντεο θα πάμε να κάνουμε σηκώνα. Α, εγώ δεν ξέρω. Για να δούμε πόση ώρα γράφουμε. Περίμενες. Συγγνώμη πώς θα γράφουμε. Α, εντάξει, γράφουμε λίγη ώρα ακόμα, οπότε θα γράψουμε πάλι. Αυτό θα είναι λίγο μεγάλο βίντεο. Εμένα δεν έχει μεγάλο βίντεο, έχουν με τις φορές. Εμένα δεν μου αρέσει έτσι βίντεο 5 λεπτά, δεν μου αρέσει. Δεν έχω κάνει κανένα 5 λεπτό στο κανάλι. Καλά κάνεις ρε, τι είναι ωραίο. Όλα 7 λεπτά και 8 λεπτά το κάνω. Α, δεν και κανένα 10 λεπτό τα βαριέμαι. Ο Στυπάνης είναι ένας Ρώσος που τον ξέρω. Η κατηγόρη είναι Ρώσος. Θα είναι 2 λεπτά βίντεο, έλεος, τι Όχι, βίντεο. τι 2 γορέ. Ούτε. Μια ώρα. Μετά θα σου το δείξω. Άμα δεν με πιστεύει εγώ πάλι πρέπει να το αποδείξω. Θα σου το αποδείξω και τους κάνει μια ώρα. Ο Στυπάνης Λοιπόν, θα το κάνω. Μεγάλο το κάνω. Δεν πειράζει γορέ, καλύτερα. Καλύτερα, θα χωρέσει πιο πολλά πράγματα μέσα. Α, παιδιά, άμα το ακούσετε, άμα βλέπετε στα αληθινά τι έκανα στο Warcraft με το σπίτι μου, θα στη γέλια. Έφτιαξε ένα σπίτι από αυτός παίζει Warcraft, δεν παίζει πολύ Minecraft. Ναι, δεν ξέρω τώρα έχω εκεί βρει 12 diamonds. Στο Warcraft τώρα φτιάξει το Minecraft. Ναι, στο Μην Warcraft. μπερδεύεστε. Άλλο Warcraft, άλλο Minecraft. Ναι. Αλλά είναι σαν ίδια περίπου, αλλά και Καμία σχέση. Το Warcraft είναι μάλλον... Καλό είναι. Είναι πολύ καλό. έχει και μαλακίες. Το βασικό είναι ότι έχει κολοκύθους άνθρωπος. Ναι, μα σαν κολοκύθους που πετάνε στα μούτρα μετά. Αλλά στο Minecraft ενώ δεν μου άρεσε είναι πάρα πολύ εχθρή. Αλλά το χειρότερο είναι ο Creep. Δεν ξέρεις. Στο πούστης, εγώ το βρίζω κάθε φορά. Άμα το δείτε και στα αληθινά πώς είναι κανονικά χωρίς τα blocks, το να γίνει Κυριακό. Ναι. Μαλά πολύ φοβιστικός, Μα ακουστικός πώς το λένε μαλά. Αλλά τι πιο σημαντικός είναι ο Creeper. Καλό σκελετόν, σχέστο. Μα με κύριο Μπράι, το Pig Zombie μαλά. Πότε και αυτό τριμμάτισε. Αλλά έτσι να έχω πει. Λοιπόν, κάνουμε 7 λεπτά, δεν πειράζει, θα κάνουμε παραπάνω, έτσι. Κάνε μια ώρα μωρέ. Τι μια ώρα, μωρέ. Ωραία είναι έτσι μια ώρα, δεν ξέρω, με εμοχηνιώ. Παιδιά, έτσι δεν μου αρέσει μόνο στο Minecraft, δεν μου αρέσει έτσι να αρχίζεις με mod. Αλλά άμα με κάτι ψάχνεις και πώς να βρεις, βάζεις mod ή κάτι έχασες παράδειγμα. Πως εμείς οι δύο χτες παίζαμε. Το mode εννοεί game over. Δεν μου αρέσει, πιο πολύ ωραίο είναι να παίζεις δίκιο. Δεν είναι ωραίο. Πόση ώρα γράφει αυτό και πόση ώρα γράφει ακόμα. Συγγνώμη, έχουμε έτσι ένα μπέρδεμα. Εμένα γράφει 8 λεπτό. Πάμε θα γράψει αυτό. Καλό. Για δευτερόλεπτο σε περνάμε λίγο. Μαζί πάνε. Μαζί. Μερικά κλάσματα έχει τώρα. 8 λεπτά και κάτι γράφουμε. Δεν πειράζει. Παραπάνω θα γράψουμε ρε. 9 λεπτά θα γράψουμε αυτό το βίντεο. Μη σας ανησυχείς. Το σπίτι βορρά. Το σπίτι. Εσύ πως ότι θα τελειώσει το σπίτι, το κανονικό μου. Οπότε θα κάνω το μισό εδώ και το άλλο μισό. Καλά, μπορεί θα κάνουμε και 15 λοιπόν το όσο πιο πολύ. Εμένα παιδιά μου αρέσει όσο πιο πολύ τόσο καλύτερο. Νομίζω. Ναι, με τέτοιο bodycam που έχω δεν μπορώ να κάνω πάνω από 10 λεπτά γι' αυτό. Αλλιώς θα έκανα 20 λεπτά. Παραβες. Μέχρι να αγοράσω το bodycam θα κάνω από 10 λεπτά. Καλά και το 10 λεπτά αυτό είναι. Εντάξει. Αλλά λοιπόν μάλλα μία ώρα. 9 λεπτά. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Είχαμε μαζί μας το Βλάντι. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, ένα subscribe και BRB. Όποιος δεν βάλει like με τον μιλάω. Γεια σας. Καλά τον μιλάω. BRB.